δικαιολογία σου γιατρούς κάθε μέρα απ' έξω ότι λείπεις πάρα πολλές ώρες από το σπίτι, κάτσε μαζί μου για να σου δώσω μερικά tips για meal prep. Εγώ αύριο θα λείπω σχεδόν όλη μέρα, έχω και πιλάτες τρίτο μάθημα, οπότε θα σου δείξω τι παίρνω μαζί μου. Πού πήγανε όλα μου τα τάπερ. Anyway. Για πρωινό θα ξεκινήσω με 2 φρυγανιές. Μπορείς να βάζεις και λίγο παξιμάδι αν δεν σε αρέσει η φρυγανιά. Και από ένα μεγάλο αβοκάντο παίρνω το 1 τέταρτο και το απλώνω και στις 2 φρυγανιές. Μπορείς να το συμπληρώσεις με λίγο cottage ή ένα αυγό στη δική μου περίπτωση βραστό. Ρίχνω λίγο αλάτι και πιπέρι, αλλά μπορείς να βάλεις και λίγο λεμόνι αν σ' αρέσει. Σήμερα προτίμησα να βάλω ένα αυγουλάκι το οποίο το έκοψα στα 2. Και έριξα και εκεί αλάτι και πιπέρι. Τα τυλίγω με αλουμινόχαρτο για να μην πάνε πουθενά και τα κλείνω στο ταπεράκι. Για δεκατιανό θα φάω ένα γιαουρτάκι που μου δίνει αρκετή πρωτεΐνη για να με χορτάσει. Για μεσημέρι θα πάρω μια μερίδα φαγητό που περίσσεψε από σήμερα, τα οποία είναι μακαρόνια με σάλτσα, στο οποίο έχω βάλει μέσα και cottage και είναι πεντανόστιμο. Για μετά τη γυμναστική θα πάρω ένα σκουπ πρωτεΐνη, το οποίο ναι το βάζω σε δοχείο που βάζουμε κανονικά το γάλα σκόνη του μωρού, αλλά δεν είχα κάτι άλλο. Θέλω κάποια στιγμή να πάρω κάτι τέτοιο, αλλά αυτό είναι του άντρα μου, οπότε δεν μπορούσα να το κλέψω. Για απόγευμα, αν δεν είχα γυμναστική, μπορεί να τρώγα ένα μήλο, ένα χλάδι ή έστω μια μπανάνα. Και έτσι απλά έχω φαγητό για όλη την ημέρα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις follow.